και 5 και 6 χρονών. Και αλλά το 5-6 χρονών είναι normal. Το 3 μηνών δεν είναι. Για να το δούμε. Τι γλυκό θεματάκι είναι και το σημερινό. Το σημερινό μας θέμα έχει να κάνει με μωρά. Και σε αυτό το χώρο θα ξανάρθουμε μετά από λίγο καιρό. Το σημερινό μας θέμα λοιπόν έχει να κάνει με μωράκια, baby swimming. Και μωρά, πολύ μωρά σας λέω, 3 με 6 μηνών. Κολυμπάνε στο νερό. Και όχι μόνο κολυμπάνε με άνεση, αλλά δείχνουν σαν να είναι στο φυσικό τους περιβάλλον. Ακολουθήστε με. Baby swimming λοιπόν και μία πισινίτσα, μία σταλιά. Αφού τα κορμάκια τους όλα και όλα είναι τόσα. Ελάτε εδώ, Βιούλη, πού είσαι? Δεν είσαι εδώ να μας υποδεχτείς? Καλώς ήρθατε. Η Γιούλη, το Δέσποινα. Τι κάνεις? Τριφωνάκο, σου αρέσει το μικρόφωνο του Στάρ που έχει πολλά χρώματα? Είσαι ο πατέρας του Τρίφωνα? Μάλιστα. Περήφανος πατέρας που είσαι κολυμβητή γιο? Πάρα πολύ. Πόσο μηνών ξεκίνησε ο Τρίφωνας στο κολυμβητήριο? Ξεκίνησε πριν 1 μήνα, ήταν 7,5 μηνών περίπου. Είδες διαφορά ή μάλλον έτσι άνεση στο νερό της θάλασσας λόγω του κολυμβητηρίου? Ήταν άνετος με το νερό? Ναι, του άρεσε πάρα πολύ και πριν το νερό, αλλά και στη θάλασσα που ήταν το ευχαριστήθηκε. Σας πιάσαμε παυτοφόρο στο ζέσταμα πριν μπείτε στην πισίνα? Ναι, ακριβώς. Λίγο πριν μπούμε στην πισίνα. Πώς είναι το όνομα της μικρούλας? Μαριάννα. Να τη χαίρεσαι. Μαριάννα, τρελαίνομαι για τα κοτσιδάκια σου. Είσαι πάρα πολύ όμορφη. Να υποθέσω ότι μετά το κολυμβητήριο κοιμάται και καλύτερα το βράδυ. Όλα είναι καλύτερα, όλα είναι καλύτερα. Είναι πιο ήρεμη, τρώει σαν τρελή και κοιμάται ήρεμα το βράδυ, ναι. Δεν φοβήθηκε την πρώτη φορά που μπήκε στο νερό? Της άρεσε πάρα πολύ εν σχέση με τη θάλασσα που φοβόταν πάρα πολύ. Εδώ της άρεσε πολύ. Νομίζω ότι η ομάδα γυναικοκρατείται. Ακριβώς, ακριβώς. Μπαμπάδες έρχονται καθόλου εδώ? Πολλές μαμάδες είδαμε τα μωράκια του σήμερα. Έρχεται και ο μπαμπάς. Έρχεται, Ναι, έρχεται και ο μπαμπάς. Έχεις δει διαφορά στο μωρό σου από ότι ξεκίνησε την baby swimming? Σου κοιμάται καλύτερα το βράδυ? Ναι. Είναι πιο εκτονωμένο, πιο ήρεμο? Ναι, κοιμάται πάρα πολύ εύκολα το βράδυ. 8,5 ώρα είναι ξερή. Παιδιά, αυτό είναι η μαγική συνταγή. Κάντε οτιδήποτε να εκτονώσετε τα μωρά σας. Κοιμούνται αυτά, κοιμάστε κι εσείς. Ράνια, είναι ο πατερούλης στο νερό και θες να πας μέσα? Ναι. Η Ράνια πόσο μηνών είναι? 12 μηνών. Και ξεκινήσατε? Από 6 μηνών. Της αρέσει της Ράνια στο νερό? Πάρα πολύ. Κάνουμε βουτίτσες, τα πάντα. Το απολαμβάνεις και εσύ μαζί με την κόρη σου? Πολύ καλή γυμναστική για μας. Πολύ καλή ώρα με το παιδί. Εγώ τις πρώτες φορές που ερχόμουν, ντρέπομαι να το πω, κολυμπούσε το μωρό και πιανόμουν εγώ. Βρισκόμαστε λοιπόν εδώ στην Άνω Γλυφάδα. Γοργόνες και μάγκες. Γοργόνες είναι οι κορούλες μας και μαγκάκια είναι τα χωράκια μας. Μαθαίνουν να κολυμπάνε από 3 μηνών. Από 3 μηνών. Η Γιούλη, μάνα ήδη 3 παιδιών, θα μας μιλήσει για το baby swimming ή να το πούμε έτσι και στα ελληνικά. Βρεφική κολύμβηση. Βρεφική κολύμβηση. Από πόσο μηνών μπορεί να ξεκινήσει ένα παιδάκι την βρεφική κολύμβηση? Κοίτα, εδώ που είναι ένα εξειδικευμένο κέντρο βρεφικής κολύμβησης και η πισίνα καθαρίζεται με ενεργό οξυγόνο, δεν έχει χλώριο, μπορεί από 3 μηνών. Από 3 μηνών. Ναι. Τι ακριβώς προσφέρει στο μωρό η ασχολία αυτή, το άθλημα αυτό? Μπορώ να το πω άθλημα από τόσο μικρή ηλικία καταρχήν? Μπορείς να το πεις άθλημα γιατί είναι και το μοναδικό που μπορούν να κάνουν σε αυτή την ηλικία. Προσφέρει πρώτον κοινωνικοποίηση με άλλα παιδάκια και εξοικείωση με το νερό. Δεν φοβούνται, περνάνε ευχάριστα την ώρα τους και μοιράζονται πολύ δημιουργικά το χρόνο με τους γονείς τους. Από εκεί και πέρα τους προσφέρει άθληση, γύμναση, γυμνάζουν το σωματάκι τους και αυτό φαίνεται και πρακτικά. Δηλαδή, μας λένε οι γονείς ότι π.χ. περπατάνε νωρίς ή κάνουν κάποιες ασκησούλες, κάποιες έλξεις με τα χέρια που δεν βλέπουν συνομιλικά τους παιδάκια να τις κάνουν. Και φυσικά μαθαίνουμε να κολυμπάμε. Το μάθημα γίνεται υπό τη μορφή παιχνιδιού, δηλαδή έχετε μετατρέψει το ελεύθερο, το ύπτιο, το πρόστιο σε κάποιο είδος παιχνιδιού. Πώς αντιλαμβάνεται το παιδί αυτό? Όλες οι ασκήσεις είναι καλυμμένες πίσω από παιχνίδι. Δηλαδή, εμείς μπορούμε να έχουμε σαν στόχο το παιδί να μάθει να χτυπάει πόδια. Δεν είναι ωραίο για το παιδί να του πούμε χτύπα τα πόδια σου και πήγαινε απέναντι. Μπορούμε να του πούμε πάρε αυτό τον κύβο και πήγαινε τον εκεί να φτιάξουμε ένα κάστρο. Και εμείς κάναμε τη δουλειά μας και το παιδί πέρασε καλά. Περιμένουμε να καλοκαιριάσει για να κάνουν τα παιδάκια βρεφική κολύμβηση ή θέλουμε τα παιδάκια μας να είναι ήδη το καλοκαίρι εξοικειωμένα, έτοιμα να αντιμετωπίσουν το πρώτο κύμα που συνήθως θα τρομάζει? Άρα τους κάνουμε βρεφική κολύμβηση όλο τον χρόνο και το καλοκαίρι ξεκινούμε στις παραλίες και είμαστε κι εμείς ομάδες πιο χαλαρές. Κοίτα, ο στόχος της βρεφικής κολύμβησης δεν είναι να προλάβουμε το καλοκαίρι. Πρώτα είναι για να μάθει το παιδί μας να αγαπάει το νερό. Στην Ελλάδα ζούμε, τόσες θάλασσες έχουμε, να μην φοβάται και να μάθει να κολυμπάει.
είναι και εξοικειωμένο. Οπότε να μην είμαστε κι εμείς στην παραλία, Γιωργάκη, όχι στα βαθιά. Να μην φοβάται. Μου λένε παιδάκια που έχουν φύγει ότι είχαν μικρό ατυχηματάκια, σαν και αυτά που πολλοί από εμάς έχουμε πάθει. Που βαλούσε το κουβαδάκι και έπεσε μέσα και είχε το παιδί την ψυχραιμία και τη γνώση να αφήσει το κουβαδάκι, να παλέψει, να πατήσει τα ποδαράκια του και να σηκωθεί χωρίς να πιει νερό. Θέλω να σε ρωτήσω πριν κλείσουμε, τι φοράνε τα μωράκια 3 μηνών, 4 μηνών μέσα στην πισίνα? Φοράνε ειδικές πάνες, βρακάκια, φοράνε μαγιό, τα καγάκια τους και τα τσισάκια τους πού πάνε μέσα στο νερό? Φοράνε ειδικά μαγιό αδιάβροχα, αλίμονο, δεν πρέπει η πισίνα να λερωθεί. Φοράνε ειδικά μαγιό αδιάβροχα που κρατάνε μέσα πιπί κακά. Τα οποία προμηθευόμαστε από μαγαζιά βρεφικής σχολής. Υπάρχουν στο εμπόριο και μπορείτε να τα βρείτε. Και αυτές οι αδιάβροχες πάνες που κυκλοφορούν τις χρησιμοποιούμε και στη θάλασσα όλες και αυτές κάνουν. Να ευχαριστήσουμε πάρα πολύ τη Γιούλη. Ευχαριστώ πολύ. Να σου ευχηθούμε να μάθεις σε όσο το δυνατόν περισσότερα μωράκια να κολυμπάνε με ασφάλεια. Ευχαριστώ. Και να κάνεις ευτυχισμένους γονείς και παιδιά. Ευχαριστώ πολύ. Να είσαι καλά. Θα σ' άρεσε Μανολίδη δηλαδή? Ναι.